Έλα ρε Μίτσο, πού είσαι? Χαθήκαμε ρε. Χρόνια και ζαμάνια. Τι να κάνουμε τώρα, δουλειές. Είσαι με. Καταλαβαίνεις. Όπα, για μισό λεπτό. Κάπου γνωστή μου ακούγεται αυτή η φωνή. Λες να είναι... η κοπέλα μου είναι ρε. Τι κάνεις εκεί ρε? Πηδάω. Εσύ? Τι κάνεις? Κι εγώ. Πηδάω. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Ωραία! Είμαι ζωντανός! Καλά να μην με θέλει η κοπέλα μου, αλλά να μην με θέλει ούτε ο Χαρός. Γιατί ποιος σου είπε σένα ότι εγώ είμαι γκέι? Subscribe! Subscribe! Εντάξει, το γάμισα.